Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Δεν θέλω. Εγώ άλλο κατάλαβα. Έχεις πιει. Είσαι πληγωμένη και αύριο θα το μετανιώσουμε και δύο. Λοιπόν, είπαμε να κάνουμε μια νέα αρχή. Όχι να γυρίσουμε πάλι στα ίδια. Μα δεν το βλέπεις ότι δεν έχουν πια καμία σημασία όλα αυτά? Όλα διαλύθηκαν. Όπως και να έχει, τη ζωή την αγαπάω. Δεν μπορώ να της το κάνω αυτό. Η ζωή και η ζωή και η ζωή. Το νέο σας παιχνιδάκι. Τι βλακίες λες. Άργησα να σας καταλάβω τους δύο κολλητούς. Τελικά πρέπει να είχατε από παλιά το συνήθειο να μοιράζεστε όλα όσα έχετε. Τι λες. Κάποτε ήμουνα εγώ το λαμπερό σας αστρόπαιο. Πρώτα με κέρδισε ο Άρης, μετά για λίγο εσύ, μετά πάλι ο Άρης. Και αφού πάλιωσα εγώ ήρθε η ζωή, σωστά. Πρώτα την κέρδισες εσύ, μετά ο Άρης και πάει λέγοντας. Παραλογίζεσαι. Καθόλου. Αλήθεια δεν ήθελες να ακούσεις. Την αλήθεια λέω. Τελικά εσύ και ο Άρης είσαστε δύο κακομαθημένα αγοράκια που θέλει ο ένας αυτό που έχει ο άλλος. Μιλάς εσύ. Εσύ που έπαιξες μαζί μου. Που μου παρίστανες στην ερωτευμένη. Που έκανες ακόμα και την καρδιοπαθή. Για να κερδίσω τον Άρη, ε. Σωστά. Γιατί μόνο αυτό ήθελα. Μόνο τον Άρη ήθελα από την αρχή. Τίποτα άλλο. Εσύ είσαι κακομαθημένη λοιπόν. Δεν ξέρεις και να χάνεις. Βλέπω ότι χάσαμε, Παύλο. Το βλέπω. Εμένα τουλάχιστον άνοιξαν τα μάτια μου. Δεν θα με κάνεις ανταμούτρα σου, όσο και αν το προσπαθήσεις. Σήκω και φύγε από το σπίτι μου. Αυτό σκόπευα να κάνω. Σήκω και φύγε!